Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Νέλ Ενεργειακές Ιστορίες με Κάρτες. Σήμερα θα δούμε ποιο είναι το μήνυμά σας μέσα από όλες τις κάρτες που θα ανοίξουμε. Το μήνυμα για εσάς αυτή τη στιγμή, αυτή την εποχή που βλέπετε αυτό το βίντεο και που σχετίζεται με την ενέργεια της πύλης 9-9 του, και αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτή την πύλη, υπάρχει στην ενότητα ενεργειακές πύλες, υπάρχει ανάγνωση και εισαγωγικό που αναλύει ακριβώς σε τι αναφέρεται αυτή η πύλη. Θα το βρείτε στην αρχική σελίδα, αφορά έτσι πολύ σύντομα, αφορά κύκλους οι οποίοι κλείνουν, τι νέο ανοίγει και τι αφήνει κανείς πίσω του. Επίσης ο αριθμός 9 αφορά τη σοφία, αφορά τη γνώση. Και θα δούμε σήμερα για εσάς ποιο είναι το μήνυμα για αυτή τη στιγμή, αυτή την εποχή. Θα τραβήξουμε 3 κάρτες από αυτήν την τράπουλα, ώστε να διαλέξετε, να επιλέξετε ομάδα. Λοιπόν, θα πάρω αυτήν την κάρτα, έχουμε και μία δεύτερη και θα πάρω και αυτήν εδώ. Ωραία. Λοιπόν, για την πρώτη ομάδα, αυτή είναι η κάρτα. Την αφήνω έτσι χωρίς να διαβάσω τι γράφει. Βέβαια μπορεί να το έχετε κάνει ήδη, να το έχετε διαβάσει, ώστε αν το θέλετε να αφήσετε τη διαίσθησή σας να επιλέξει αυτό το οποίο έρχεται πρώτα. Για την δεύτερη ομάδα, αυτή είναι η κάρτα σας. Και για την τρίτη ομάδα αυτή είναι η κάρτα. Πολύ όμορφες, πολύ ενδιαφέρουσες και οι τρεις. Αφήστε, όπως είπα πριν, τη διαίσθησή σας να σας καθοδηγήσει για το ποια κάρτα θα διαλέξετε, και όταν είστε έτοιμοι, κάτω στην περιγραφή του βίντεο θα έχω τους χρόνους από τους οποίους ξεκινάει κάθε ομάδα, και έτσι εμείς θα λέμε σε λιγάκι στην ανάγνωση της ομάδας που έχετε επιλέξει. Ομάδα 1, καλώς ήρθατε και πάλι στο θέμα μας, που σήμερα είναι ένα μήνυμα για εσάς μέσα από την ενέργεια της, αυτή την κάρτα θα πάρω και αυτή. Μέσα από την ενέργεια της πύλης 9-9 του, που έχει να κάνει με κύκλους που κλείνουν, με κάτι που αφήνετε πίσω σας, τι νέο ξεκινά, τι μαθαίνει κανείς για τον εαυτό του, για τη σοφία, αλλά και για την πραγμάτωση, για κάτι που έρχεται, για κάτι νέο που μπορεί να ξεκινήσει. Οπότε, ναι, έχω ξεκινήσει ήδη να ανακατεύω για να πάρω τις, βλέπω αυτήν εδώ. Πάντα ζητώ από πριν τις κάρτες εκείνες που έχουν τις καταλληλότερες πληροφορίες για αυτό που εξερευνούμε αυτή τη στιγμή. Και πάντα ζητώ σε κάθε ανάγνωση να μάθουμε αυτό το οποίο είναι χρήσιμο και το οποίο μας επιτρέπεται να γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή. Και αυτό βεβαίως που θα βοηθήσει. Λοιπόν, έχω πάρει όλες τις καρτούλες εδώ και τέλος θα πάρω μία καρτούλα ταρό από αυτό το deck, και βέβαια θα συνεχίσω με περισσότερες κάρτες από το βασικό σας deck που είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, 2 θα πάρω, ο αριθμός 2 μου ήρθε στο νου, άρα θα είναι χρήσιμο, κάτι χρειάζεται εδώ. 2 κάρτες ταρό, θα πάρω αυτήν και θα πάρω και αυτήν. Ωραία. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Η κάρτα σας, αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα κάρτα, γράφει αστρικά ταξίδια, που λέγεται ότι είναι αυτή η κατάσταση ότι όταν κοιμόμαστε
Το σώμα παραμένει εκεί που είναι, η ψυχή όμως δεν έχει ανάγκη να ξεκουραστεί και έτσι ταξιδεύει. Ταξιδεύει σε διαστάσεις, ταξιδεύει γενικότερα και μαθαίνει πράγματα, βλέπει πράγματα και πολλές φορές και στα αυτό που νομίζουμε, κάποιες φορές μάλλον, που θεωρούμε ότι είναι όνειρο, μπορεί να είναι μια εμπειρία τέτοια. Λοιπόν, αστρικά ταξίδια γράφει αυτή η κάρτα. Πιθανό, κάτι που φαίνεται απίθανο, είναι πιθανό, ελευθερία, ταξιδευτής και εσωτερικά όνειρα γράφει. Είναι οι λέξεις κλειδιά εδώ. Ας τις ανοίξουμε όλες τις κάρτες. Έχετε εδώ τη Γοργόνα, την Πύλη και με τα αστρικά ταξίδια είναι σαν να περνάμε μία πύλη ουσιαστικά. Έχετε εδώ την λέξη διάκριση. Υπάρχει κάτι εδώ το οποίο είναι εκτός κόσμου, κάποια σύμβολα, και με τη διάκριση μου ήρθε στο νου σαν να έρχεστε, να βρίσκεστε σε μια εποχή που μπορείτε να διακρίνετε τι πραγματικά είναι κατάλληλο για εσάς και τι όχι. Τι ανήκει στη σφαίρα της φαντασίας και τι είναι πραγματικότητα. Και πολλές φορές ακούμε, διδασκόμαστε σε εισαγωγικά πράγματα γύρω μας, τα οποία λένε να, αυτό πρέπει να κάνεις, αυτό είναι αλήθεια, ενώ δεν είναι. Και ενώ αυτά αφορούν, υποτίθεται ας πούμε, τη γη με έναν τρόπο. Όπως και να έχει, ένα μοτίβο που φαίνεται εδώ σε εσάς είναι απελευθέρωση απελευθέρωση και γνώση. Σαν να αφήνετε πίσω σας κάτι το οποίο φαινόταν μπροστά σας ως αληθινό, αλλά δεν είναι. Σαν να ανακαλύπτετε την πραγματικότητα για εσάς, την πραγματικότητά σας. Ευδαιμονία, πόσο ωραία. Απελευθέρωση, ελευθερία. Τι ωραίες κάρτες που έχετε. Σαν να περνάτε, αυτή είναι η πύλη σας. Σαν να γνωρίζετε και τι είναι καλύτερο για εσάς, αλλά και τι είναι πραγματικότητα. Seven of Cups, τα 7 κύπελα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτή η κάρτα δείχνει δείχνει επιλογές, δείχνει σύγχυση. Όλες οι κάρτες έχουν κάτι που θεωρείται ως θετικό και κάτι που δεν θεωρείται σαν τέτοιο. Και εκτός από αυτά σημαίνει και ψευδαισθήσεις γενικότερα. Πάρα πολύ ωραία συνδέεται. Και Six of Wands, το 6 των ράβδων, που αφορά την νίκη, αφορά την επιτυχία, αφορά την εκπλήρωση του σκοπού, του στόχου. Και είναι λες, μιλώντας για την ενεργειακή πύλη 9-9, ποιοι κύκλοι κλείνουν και τι νέο ανοίγει, είναι λες και αφήνετε πίσω σας τις ψευδαισθήσεις που μπορεί να είχατε για κάτι. Γενικότερα για εσάς, και σαν να ξέρετε ακριβώς τι είναι κατάλληλο για εσάς. Λες και αλλάζετε, πώς να το πω, διάσταση, κατάσταση ενεργειακή εδώ. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εικόνα αυτή που έχετε εδώ. Πάμε να πάρουμε περισσότερες πληροφορίες. Εγώ θα ήμουν ευχαριστημένη, ας πούμε, αν το άκουγα για μένα και μόνο για αυτό. Πολύ ωραίο. Άρα κλείνουν κύκλοι πραγμάτων και καταστάσεων, ένας κύκλος που δεν σας αφορούσαν, που δεν ήταν για εσάς, που μπορεί να είναι πραγματικότητα για άλλους, αλλά όχι για εσάς.
και σαν να ανακαλύπτετε την αλήθεια, είτε για κάτι είτε για τη ζωή σας, είτε η όρασή σας ανοίγει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ας πάρουμε 3 κάρτες για να ξεκινήσουμε. Θα πάρω αυτήν και θέλω να ανακατέψω λιγάκι ακόμη. Ωραία. Ωραία, και τις έχουμε και τις επόμενες 2. Λοιπόν, η πρώτη κάρτα ο ερημίτης, βέβαια ο ερημίτης. Πολύ ωραία. 5 of Wands, το 5 των ράβδων. Και η βασίλισσα των κυπέλων. Και τι βλέπω εδώ, βλέπω ότι μπορεί εσείς, είναι λες και αλλάζετε, γιατί μιλώντας για το 9 μιλάμε και για σοφία, λες και έχετε καταλάβει την αλήθεια για εσάς. Είτε να ξέρετε τον εαυτό σας καλύτερα, είτε να ξέρετε, όπως είπα πριν, να έχετε τη διάκριση ανάμεσα σε αυτό που είναι καλύτερο. Λοιπόν, και καθώς την έχετε όλη αυτή την γνώση, παρά το γεγονός ότι γύρω σας το περιβάλλον θα εξακολουθεί να ζει σε μια άλλη κατάσταση, θα εξακολουθεί να πιστεύει ή να μην πιστεύει, να αποδέχεται μια πραγματικότητα, για εσάς αυτό δεν θα είναι θέμα. Γιατί εμείς μπορεί να αλλάζουμε, αλλά να μην αλλάζουν πράγματα γύρω μας, και μπορεί να μην είστε πια συμβατοί με κάποιους ανθρώπους με τους οποίους κάνετε παρέα πιο πριν ή με τους οποίους συνεργάζεστε, η οικογένειά σας, οι φίλοι. Ωστόσο υπάρχει εδώ μια πολύ ωραία αίσθηση ισορροπίας, γιατί είναι κάτι που καταλαβαίνετε, γιατί δεν είμαστε όλοι στον ίδιο δρόμο, στο ίδιο μονοπάτι. Ο χρόνος είναι κατάλληλος για σας και όχι για κάποιους άλλους. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι οτιδήποτε και αν γίνεται γύρω σας, εσείς είστε ήρεμοι, γιατί ξέρετε την δική σας αλήθεια εδώ. Ξέρετε ακριβώς τι είναι καλύτερο για εσάς. Με την βασίλισσα των κυπέλων και και η βασίλισσα των κυπέλων βρίσκεται είναι στη θάλασσα πάντα. Είναι στο νερό, ό,τι και αν υπάρχει, είτε είναι ήρεμη θάλασσα, είτε είναι σε αναστάτωση, είναι πάντα ήρεμη. Δεν την επηρεάζουν οι εντάσεις που υπάρχουν γύρω. Πολύ, πολύ ωραία ενέργεια και πολύ, πολύ ωραία αυτή η κατάσταση στην οποία μπαίνετε και αυτό που αφήνετε πίσω σας. Περνάτε λοιπόν, περνάτε αυτήν την πύλη και γνωρίζετε την αλήθεια. Μπορεί να αφορά κάτι συγκεκριμένο για μια κατάσταση την οποία περνάτε, αλλά το βλέπω και ως μια γενικότερη εξέλιξη για εσάς. Πνευματική, εσωτερικής αναζήτησης. Πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά μιλάω, αλλά έχω την αίσθηση, όπως είπα πριν, ότι δεν χρειάζεται να πω και κάτι άλλο. Πολύ ωραία. Είναι μια αίσθηση ελευθερίας αυτή που έχετε, που θα έχετε. Έχετε το 10 των δίσκων, το 10 των κερμάτων, πάρα πολύ ωραία. Έχετε τον King of Wands, τον βασιλιά των ράβδων, όπως επίσης και άλλη μία κάρτα. Έχουμε 2 κάρτες εδώ και θα πάνε μαζί. Έχουμε τον βασιλιά των ξυφών και έχουμε και το 9 των ξυφών. Και βλέπω και μία κάρτα εδώ που θέλει να συμμετάσχει. Λοιπόν, ωραία. Αυτές οι 2 τις αφήνω μαζί.
Και δεν είναι ότι είστε εκτός πραγματικότητας ή ότι ζείτε στον δικό σας κόσμο μόνο και ότι δεν έχετε επαφή με άλλους και τα λοιπά εδώ. Όχι. Είναι όπως είπα πριν, βεβαίως εξακολουθείτε να συνεργάζεστε, να συνδιαλέγεστε, να μιλάτε, να επικοινωνείτε με το περιβάλλον γύρω σας, χωρίς όμως να σας επηρεάζουν οι διάφορες εντάσεις. Και κινείστε εδώ με χάρη, κάνετε πράγματα στον υπερθετικό βαθμό εδώ βλέπω. Υλοποιείτε, πραγματώνετε, μην ξεχνάτε ότι αυτή η πύλη έχει να κάνει και με αυτό που λένε manifestation. Είναι αφήνω κάτι πίσω μου, κλείνει ένας κύκλος, ανοίγει ένας νέος, ολοκληρώνεται κάτι. Ανοίγει ένας νέος που αφορά την εξέλιξη αλλά και του να ζει κανείς καλύτερα σε αυτή τη ζωή. Και βεβαίως αφορά τη σοφία. Και έχετε εδώ, είναι λες και είναι ακριβώς η ανάγνωση, οι κάρτες για, για τη σημασία αυτής της ενεργειακής πύλης εδώ. Και ναι, γιατί υπάρχει σοφία, ξέρετε ακριβώς. Έχετε μάθει πράγματα και τώρα μπαίνετε σε μία φάση εδώ υλοποίησης. Και ό,τι και να γίνεται γύρω σας, όσο και να τρέχουν οι άνθρωποι, όσο και αν είναι έντονοι, είτε επιθετικοί σε εισαγωγικά, είτε έχουν έτσι, δεν ξέρω γιατί μου έρχεται αυτή η λέξη, παράτολμες ιδέες ή οτιδήποτε και να συμβαίνει, είναι ανησυχούν ή είναι σε ένταση, εσείς είστε πάρα πολύ καλά γεωμένοι εδώ και ήρεμοι πολύ, αλλά και πάρα πολύ ωραία γεωμένοι. Αυτό βλέπω εδώ. Και έχετε και το Ten of Wands, το 10 των ράβδων, μαζί με άλλη μια κάρτα θα πάρω εδώ. Μαζί με το Ten of Cups, το 10 των κυπέλων. Έχετε και το 10 των δίσκων και των κυπέλων. Έχετε 2 δεκάρια. Έχετε 3 μάλλον. Ας ανεβάσουμε λίγο τις κάρτες αυτές. Ωραία, νομίζω φαίνονται. Και είναι οριστικό, ξέρετε. Μαζί με τις ψευδαισθήσεις που φεύγουν από πάνω σας, με κάτι που νομίζατε ότι ήταν αληθινό αλλά δεν ήταν, σε οτιδήποτε και αναφορά, και μαζί με αυτό φεύγουν και βάρη και συνδέσεις και εντάσεις τις οποίες είχατε. Και ολοκληρώνεται αυτό και μπαίνετε κατευθείαν σε μια νέα φάση, η οποία πραγματικά εδώ έχει πραγμάτωση, έχει υλοποίηση, έχει χαρά, ευδαιμονία, μην ξεχνάτε, είχαμε αυτή την κάρτα εδώ. Ζω τη ζωή μου με χάρη και ξέρω ότι είναι κατάλληλο για μένα, αλλά και με μια ευρύτερη κλίμακα, ξέρω ότι είναι αληθινό εδώ. Είναι μια ομάδα εδώ που έχει πολύ πραγματικά μεγάλη εξέλιξη. Όλες οι λέξεις που αφορούν την ενεργειακή πύλη είναι εδώ. Πραγματικά μεγάλη πνευματική εξέλιξη και προφανέστατα έχετε κάνει εργασία εδώ με τον εαυτό σας. Και ναι, μιλώντας για ενεργειακή πύλη, έχουμε, όπως είπα, και τις λέξεις και την πύλη εδώ. Αυτή είναι η αλλαγή που γίνεται σε εσάς, η πολύ μεγάλη αλλαγή. Αφήνετε πίσω σας ψευδαισθήσεις, πράγματα που νομίζατε ότι ήταν αλήθεια αλλά δεν ήταν, καθαρότητα, λες και έχει ανοίξει το πεδίο μπροστά, λες και η όρασή σας έχει διευρυνθεί με έναν τρόπο και ξέρετε ακριβώς τι χρειάζεται. Και όπως είπα, είστε πάρα πολύ ήρεμοι, ό,τι και αν συμβαίνει γύρω σας, όσο και να τρέχουν τα πράγματα γύρω σας, εσείς κατορθώνετε να διατηρείτε την ισορροπία σας, τη γαλήνη μέσα σας, αλλά ταυτόχρονα είστε και εξαιρετικά γειωμένοι εδώ. Και ορατή και σε εισαγωγικά, χωρίς να θέλω να το επερτονίσω, κυρίαρχη
του παιχνιδιού και της ζωής σας εδώ. Εξαιρετικά όμορφη ενέργεια, πολύ ωραία κατάσταση, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο να προσθέσω. Ομάδα 1, εύχομαι αυτή η ανάγνωση και να βοήθησε και να σας άρεσε, και αν ναι, και αν κάνετε like, κάντε και hype. Το λέω τώρα το τελευταίο καιρό, είναι κάτι καινούριο στο YouTube, αφορά όλα τα βίντεο που είναι ζωής 7 ημερών. Και τι κάνει ακριβώς, δίνει το σήμα ουσιαστικά στο YouTube να δώσει πόντους έξτρα σε αυτό το βίντεο και να το προτείνει και σε άλλους. Νομίζω ότι προς το παρόν γίνεται μόνο από κινητό, οπότε όσοι το θέλετε θα χαρώ πολύ να το κάνετε. Αν έχετε κάνει εγγραφή και δεν λαμβάνετε ειδοποιήσεις, ενεργοποιήστε πατήστε την πρώτη καμπανούλα. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή και το θέλετε, να ξέρετε ότι αναβάζω 2 βίντεο περίπου την εβδομάδα, και βέβαια μπορείτε, αν το θέλετε, να κάνετε κάποιο σχόλιο, αν θέλετε κάτι να μοιραστείτε. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα και σας εύχομαι μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή ευκολία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας! Ομάδα 2, καλώς ήρθατε και πάλι στο θέμα μας, που σήμερα είναι ένα μήνυμα για εσάς που αφορά κύκλους που κλείνουν, τι νέο ξεκινά, και είναι κάποιες από τις λέξεις που αφορούν την ενεργειακή πύλη 9 του, μαζί βεβαίως με την πραγμάτωση, την υλοποίηση. Αυτή την κάρτα θα πάρουμε. Οπότε ναι, θα δούμε ποιο είναι το μήνυμά σας, τι ολοκληρώνεται για εσάς, τι νέο ξεκινά και τι μπαίνει στη ζωή σας. Επίσης αφορά, δεν ξέρω αν το είπα πριν, τη σοφία, η ενεργειακή πύλη, ή τι αποκομίζετε με κάτι το οποίο ολοκληρώνετε πια, αφήνετε πίσω σας, και τι είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε. Και λέγοντας τι είστε έτοιμοι, έχει ενδιαφέρον γιατί έχετε, ας σας τη δείξω τώρα την κάρτα, έχετε τη σαλαμάνδρα που στα ταρό συνδέεται με τις ράβδους, και παρά το γεγονός ότι είναι το στοιχείο της σαλαμάνδρας είναι το νερό, αλλά λέγεται ότι όταν άρχισαν οι άνθρωποι να φέρνουν το ξύλο στα σπίτια τους, ας πούμε, για τη φωτιά, ξεπηδούσαν οι σαλαμάνδρες μέσα από αυτό, και λέγεται ότι έχει αυτή τη διτότητα, και επίσης σχετίζονται με την δημιουργικότητα. Το σύμβολο του απείρου εδώ πέρα, τη αλχημία είναι μια λέξη που υπάρχει εδώ, και τη δημιουργικότητα για το να βάζει κανείς στόχους. Και επίσης δίνει αρκετή ενέργεια. Το στοιχείο της φωτιάς είναι η ράβδη. Και ας δούμε όλες τις κάρτες. Έχω πάρει όλες τις κάρτες εδώ, και τέλος θα πάρω και μία κάρτα ταρό από εδώ. Και ναι, μιας και το είδα, είναι αυτή η κάρτα, και δεν ξέρω αν υπάρχει και μία ακόμη. Υπάρχει. Λοιπόν, ωραία, ας ξεκινήσουμε. Να δούμε όλες τις κάρτες. Πολύ ωραία. Μη μέλισσα εδώ, η κυψέλη. Έχετε αυτή την κάρτα άνοιγμα καρδιάς, πολύ ωραία. Και βάρος γράφει εδώ, είναι το 10, και νομίζω ότι πήρε το μάτι μου και ένα ακόμα δεκάρι εδώ. Okay. Και η πρώτη κάρτα που άνοιξε είναι η κάρτα της κρίσης, και η δεύτερη το 10 των ξυφών. Ας τις βάλουμε εδώ. Και
Εδώ φαίνεται ότι μία περίοδος πολύ σκληρής εργασίας, θα έλεγα, ολοκληρώνεται για εσάς. Μιλάμε βέβαια για κύκλους που κλείνουν και τι νέο ξεκινά εδώ πέρα. Μία περίοδος που είχε, αρκετά βάρη, θα έλεγα. Έχετε πολλά ζωάκια εδώ. Τη σαλαμάνδρα, το φίδι στην κάρτα της κρίσης. Εδώ τι είναι, μοιάζει με ακρίδα, δεν είμαι σίγουρη. Τις μέλισσες βεβαίως, που είναι τόσο εργατικές, που εργάζονται για ένα σκοπό όλη τους τη ζωή, με πάρα πολύ πρόγραμμα, μεθοδικά, στρατηγικά, ξέροντας η κάθε μία τι πρέπει να κάνει. Και θεωρώ ότι ό,τι και αν έχετε κάνει στο παρελθόν εδώ, σας φέρνει, ήταν φτιαγμένο έτσι ώστε να έχετε διάφορα πράγματα στο μυαλό μου, με συγχωρείτε, και γι' αυτό κάνω αυτές τις παύσεις, ώστε να είστε έτοιμοι να αλλάξετε κάτι με την κάρτα της κρίσης εδώ, γιατί η κάρτα της κρίσης μιλά για ετοιμότητα. Κοιτάμε, θα λέγαμε ότι έχει να κάνει πολύ με την ενέργεια της πύλης. 9-9, η κάρτα της κρίσης, διότι τι δείχνει στην κλασική κάρτα, ταρό, δείχνει αν είμαστε έτοιμοι για να αναλυφθούμε, ας πούμε, δείχνει ότι κάνουμε έναν απολογισμό του αν έχουμε κάνει τα σωστά πράγματα και αν είμαστε έτοιμοι να αλλάξουμε κατάσταση, αν είμαστε έτοιμοι να πάρουμε την πιο αγνή μας μορφή. Και αυτό με πηγαίνει στο άνοιγμα της καρδιάς. Όλα λοιπόν εδώ σας έφεραν εδώ. Αυτή είναι η πιο αγνή σας μορφή. Η ευγνωμοσύνη, το τσάκρα της καρδιάς, έχει να κάνει με την ικανότητα να δώσουμε αγάπη, αλλά να είμαστε σε θέση και να λαμβάνουμε αγάπη, να αισθανόμαστε ευγνωμοσύνη και αγάπη βεβαίως για τον εαυτό μας. Και πολλές φορές μαθαίνουμε για την αγάπη μέσα από την έλλειψή της και φαίνεται ότι ο κύκλος που κλείνει εδώ ήταν ένας κύκλος με πολλές υποχρεώσεις, με πολλή εργασία, με εντατική δουλειά από μέρους σας, με δυσκολίες βεβαίως και με βάρη. Όλα όμως συνηγορούν στο να μάθετε εσείς την δική σας αξία με έναν τρόπο. Και θα ξεκινήσω άμεσα να παίρνω κάρτες εδώ. Και όσα βάρη υπήρχαν στον κύκλο που κλείνει, τόση ελαφρότητα υπάρχει. Επίσης τη δύναμη της συγχώρεσης, να συγχωρήσετε τον εαυτό σας για κάτι που κάνατε σε εσάς ανεξάρτητα από τους άλλους. Ελαφρότητα λοιπόν είναι, κλείνει αυτός ο κύκλος του βάρους, της ευθύνης, της πολλής εργασίας και ανοίγει ένας κύκλος όπου είστε έτοιμοι να δεχτείτε, να δώσετε αγάπη και να εκφράσετε τον εαυτό σας εδώ. Λοιπόν, Page of Cups είναι ο ακόλουθος, ο μαθητευόμενος των κυπέλων. Four of Wands, το 4 των ράβδων. Και φαίνεται ότι σε κάθε ομάδα υπάρχει κάτι που δείχνει μία πύλη. Σε εσάς είναι το Four of Wands, μιλώντας για την ενεργειακή πύλη 9 του, και το 7 των πεντάκτηνων, 7 of Pentacles εδώ. Και μιλώντας για αυτή τη γνώση του τι να κάνετε με τον εαυτό σας, πώς να δίνετε αγάπη, αλλά και να είστε σε θέση να λάβετε αγάπη, να αισθάνεστε ευγνωμοσύνη, χαρά και αγάπη για τον εαυτό σας εδώ, είτε γενικότερα είτε με κάτι συγκεκριμένο που ήταν επώδυνο, βαρύ, είχε πολλή δουλειά και το οποίο κλείνει. Είναι σαν αυτή η νέα εποχή, ο νέος κύκλος που ανοίγει, είναι αυτό ότι το μαθαίνετε, κύπελα, συναίσθημα,
Μαθαίνω τώρα να το κάνω αυτό. Μαθαίνω να ευχαριστιέμαι με το κύπελο εδώ που πίνει το καφεδάκι του, ότι είναι εδώ ο άνθρωπος. Μαθαίνω να χαίρομαι τον εαυτό μου. Μαθαίνω να κάνω πράγματα τα οποία με ευχαριστούν και έχω χρόνο για εμένα. Κυρίως αυτό το άνοιγμα καρδιάς έχει να κάνει με την αίσθηση της συγχώρεσης από εσάς για εσάς. Και σαν να αισθάνεστε ευγνωμοσύνη για την κάθε μέρα που έχετε. Σαν να ξέρετε ακριβώς τι να κάνετε με τις ημέρες σας, με τους πόρους σας, με αυτά τα οποία διαθέτετε. Πάρα πολύ ωραία αίσθηση. Και ναι, καμία φορά και τις περισσότερες φορές μάλλον, χρειάζεται να ολοκληρώσουμε κάτι το οποίο μας τραβάει ενέργεια, χρόνο και μας απασχολεί πάρα πολύ. Γι' αυτό και δεν μπορούμε να ευχαριστηθούμε κάτι άλλο, γιατί ασχολούμαστε με αυτό και επειδή είναι κάτι που μπορεί να πήρε χρόνια ή να είχε εργατόρες, να ήταν ένας άνθρωπος εδώ απασχολημένος συνέχεια με διάφορα πράγματα, με βάρη δικά του, με βάρη άλλων, με πάρα πολλή εργασία, ανάλογα ποια είναι η περίπτωσή σας, με εντάσεις πάρα πολλές, με πράγματα που δεν ήθελε, και καθώς βγαίνετε από όλο αυτό, απελευθερώνεται χώρος και χρόνος και είναι λες και συνειδητοποιείτε ότι ναι, θέλω, θα ευχαριστιέμαι την κάθε μέρα και μπορεί να μην το έκανα γενικά αυτό παλιά, αλλά μαθαίνω να το κάνω εδώ. Δίνω χώρο στον εαυτό μου, περνάω ωραία, κάνω πράγματα που τα σκεφτόμουν και που μου αρέσουν. Αυτή είναι η πύλη που περνάτε εσείς. Την πύλη του ξέρω τι να κάνω με τον εαυτό μου, με τη ζωή μου, με αυτά που έχω και να χαίρομαι με αυτά. Ναι, και ενώ ακούγεται ως κάτι εύκολο, καμιά φορά χρειάζεται να περάσουμε κάτι αρκετά δύσκολο για να μπορέσουμε να μπούμε σε αυτή την κατάσταση, για να το καταλάβουμε ότι είναι καλό να το κάνουμε. Και έχει να κάνει με εσάς αυτό. Να αγαπάμε δηλαδή τον εαυτό μας και να του προσφέρουμε και τα απαραίτητα αλλά και τα περιττά. Και πήραμε και τις 3 καρτούλες εδώ. Ωραία, τι άλλο έχουμε? Έχουμε το 7 of Swords και άλλο ένα 7 των ξυφών, ο βασιλιάς των πεντάκτηνων και το αστέρι. Και βλέπω εδώ ότι άλλο σας έκλεβε ενέργεια. Για κάποιους από εσάς να μας δίνουν οι κάρτες κάποια στοιχεία έξτρα. Για κάποιους από εσάς αυτό μπορεί να ήταν υπερβολική δουλειά. Το 7 of Swords, το 7 των ξυφών, αφορά την πλάνη, αφορά τη στρατηγική, αφορά την απάτη. Αυτό λοιπόν που σας έκλεβε ενέργεια εδώ, για κάποιους ήταν πολλή δουλειά. Για κάποιους ήταν πολύ... ναι, και κυριολεκτικά. Κάτι που έχει να κάνει με... Θα είναι ίσως πολύ συγκεκριμένο, έτσι. Με εργασία, με μια θέση πολύ... με ακινησία, να το πω έτσι. Και είναι λες και μπαίνετε σε κίνηση εδώ. Και... ήταν τόσο πολύ αυτό που σας έκλεβε πάρα πολύ χρόνο από το να υλοποιήσετε ακριβώς αυτά τα οποία όχι μόνο θέλατε, αλλά σας χρειάζονταν, τα χρειαζόσασταν. Και είναι λες και αυτό γίνεται εφ' εξής για εσάς στον υπέρτατο βαθμό. Και έχουμε και το αστέρι, που το αστέρι είναι οδηγός, είναι βρίσκω τον δρόμο μου, είναι εκπλήρωση επιθυμιών και είναι κάνω πράγματα εδώ για εμένα και ποτίζω τις επιθυμίες μου, τι μου άρεσε, τι ήθελα να κάνω. Γίνεται κάτι σαν αλλαγή, αντικατάσταση ενέργειας εδώ.
πάρα πολύ χρόνο και χώρο και στο μυαλό σας απασχολούσε όλη αυτή η κατάσταση. Είτε είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο, είτε ήταν ένας τρόπος ζωής για εσάς αυτό. Ωραία. Άρα μπαίνετε σε μία φάση αυταγάπης που πραγματικά θα απολαμβάνετε την κάθε μέρα. Τι θέλω να κάνω σήμερα, ας πούμε, τι μικρό ή μεγαλύτερο είναι αυτό που θα μου δώσει χαρά, ας το δοκιμάσω. Ή έχω σήμερα, ξέρω εγώ, αυτά τα χρήματα, που δεν χρειάζεται να είναι, δεν έχει να κάνει με τον όγκο των χρημάτων, πώς. Γιατί να μην κάνω αυτό, ας πούμε, να δοκιμάσω αυτό για εμένα. Αλλά και σε μεγαλύτερη κλίμακα το βλέπω εδώ. Είναι σαν κάποιος να δουλεύει, ας πούμε, να βγάζει χρήματα, αλλά στην πραγματικότητα να μην του μένουν καθόλου χρήματα για να κάνει ούτε μικρά πράγματα για τον εαυτό του. Γιατί δεν έχει και τον χρόνο να το κάνει. Και για κάποιους μπορεί να σημαίνει βάρη άλλων. Είτε να εργαζόσασταν για άλλους, είτε να φροντίζατε πολύ άλλους. Και πολύ συνεπής και πολύ εργατική και πολύ του καθήκοντος όλο αυτό, αλλά όχι ιδιαίτερα για εσάς. Και κλείνει αυτός ο κύκλος και μπαίνετε πραγματικά σε μία νέα, όπου αποφασίζετε εσείς να εκπληρώνετε με το αστέρι τις δικές σας επιθυμίες. Με όμορφο τρόπο. Έτσι, το δύσκολο είναι πίσω, σαν να μην το σκέφτεστε πια καθόλου αυτό. Και είναι πολύ ωραίο. Έχετε το 7, ακόμα ένα 7, δηλαδή τα 7 για σας εδώ, 7 των κυπέλων. Ας πάρουμε άλλες, θα δούμε, 3 κάρτες. Ο πύργος, πολύ ενδιαφέρον. Και τέλος, τι έχουμε εδώ. Και ο Page of Pentacles. Ωραία. Λοιπόν, ας ανεβάσουμε, μιας και τις έχουμε δει και πάλι τις βλέπουμε, να ανεβάσουμε λίγο τις κάρτες. Και τι άλλο μαθαίνετε εδώ? Μαθαίνετε, εκτός από να φροντίζετε τον εαυτό σας και να του δίνετε πράγματα που επιθυμεί, μαθαίνετε και μαθαίνετε πώς να κάνετε. Μου ήρθε πριν από λιγάκι μία λέξη, και μου έφυγε. Δεν πειράζει. Το νόημα πάντως είναι ότι μαθαίνετε να στηρίζεστε τελείως σε εσάς και όχι σε άλλους, γιατί αυτό δεν σας βοήθησε πολύ στο παρελθόν. Ήταν πάρα πολύ, υπήρχε αστάθεια και όσες φορές χρειαζόταν να βασιστείτε κάπου αλλού, εν τέλει δεν ήταν για το καλό σας. Και το μαθαίνετε εδώ με τον Page of Pentacles, που αφορά τη γη και αφορά την υλοποίηση. Και η πραγματικότητα εδώ, ξέρετε ποια είναι, συνάνθρωποι της ομάδας 2, ότι δεν το είχατε ανάγκη αυτό, του να προσπαθείτε να βασιστείτε σε άλλους ή να στηριχτείτε σε άλλους. Γιατί μπορούσατε ευθύς εξ αρχής να το κάνετε μόνοι σας. Έχετε τον King of Pentacles εδώ, τον βασιλιά των πεντάκτηνων, στο κέντρο της ανάγνωσής σας, ο οποίος όχι απλά στηρίζεται στον εαυτό του, αλλά στηρίζει και ένα ολόκληρο βασίλειο εδώ και είναι στην κορυφή. Έχει πραγματοποιήσει ό,τι χρειάζεται, έχει τον έλεγχο, αισθάνεται ασφαλής γιατί είναι έτσι και αλλιώς, το ξέρει πάρα πολύ καλά. Και αυτό μου δίνει την ιδέα ότι ευθύς εξ αρχής εσείς ήσασταν αυτοί που μπορούσατε να στηρίξετε τον εαυτό σας και να εξελιχθείτε, και κάπου στην πορεία για κάποιους λόγους εδώ το κάνατε για άλλους. Και ίσως κάποιοι εδώ να σας έκαναν να πιστεύετε ότι είστε και λίγο πιο μικροί, ότι έχετε την ανάγκη τους με έναν τρόπο, γιατί βλέπω συνέχεια να εναλλάσσονται οι Page με τον βασιλιά εδώ. Και αυτό τελειώνει για εσάς. Αρχίζετε να το μαθαίνετε, να καταλαβαίνετε ότι από την αρχή
Μια χαρά μπορούσατε να τα καταφέρετε μόνοι σας, μια χαρά μπορούσατε να στηρίξετε τον εαυτό σας. Οκ, έγινε όλο αυτό το πράγμα, αλλά η εικόνα που έχω για αυτήν το νέο κύκλο που ανοίγει για εσάς δεν έχει μετανιώνω ή κοιτάω πίσω ή στεναχωριέμαι και κλαίω γι' αυτό. Έχει τελειώσει αυτό το κεφάλαιο, φαίνεται ότι υπήρχε βάρος, φαίνεται ότι δεν ήταν εύκολο, αλλά εδώ μαθαίνετε και τον εαυτό σας να φροντίζετε και να τον ευχαριστείτε και να του φέρεστε ωραία και αποκτάτε, σαν να λέμε, κάτι σαν ισχύ και μεγάλη πίστη σε εσάς και πατάτε πολύ πολύ γερά στα πόδια σας εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, δεν έχω κάτι άλλο να πω για αυτήν την εικόνα, ωστόσο έχω στο νου μου ότι κάτι ακόμα υπάρχει να υποθεί. Queen of Swords είναι η βασίλισσα των ξυφών εδώ. Είστε αποφασισμένοι, αυτή είναι η ενέργεια εδώ, αποφασισμένοι, γεροί, δυνατοί, ξεκάθαροι με τον εαυτό σας και με αυτά που θέλετε και είστε αποφασισμένοι να ακολουθήσετε αυτό το δρόμο και να στηρίξετε τον εαυτό σας, να στηρίζεστε στα πόδια σας και να μην ξαναπέσετε σε οποιαδήποτε πλάνη που είχε το παρελθόν σας, ας πούμε. Αποφασισμένοι, δυνατοί, ισχυροί και ναι, αυτό ήταν που χρειαζόταν να υποθεί. Ομάδα 2, αυτή ήταν η ανάγνωσή σας σε σχέση με ποιο είναι το μήνυμά σας που συνδέεται με την ενεργειακή πύλη 9-9 του. Εύχομαι να βοήθησε και αν σας άρεσε αυτή η ανάγνωση και θέλετε να κάνετε like, κάντε και like σας παρακαλώ, όσοι τουλάχιστον είστε από κινητό. Αυτό μπορείτε να το κάνετε τις πρώτες 7 μέρες που ανεβαίνει ένα βίντεο και βοηθάει πολύ το βίντεο, βοηθάει το κανάλι. Κάντε εγγραφή όσοι δεν το έχετε κάνει ήδη και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, είναι η πρώτη καμπανούλα και έτσι θα ξέρετε κάθε πότε ανεβάζω νέο βίντεο, 2 φορές την εβδομάδα γίνεται αυτό, ανεβάζω νέα βίντεο. Και επίσης θα είναι χαρά μου να δω κάποιο σχόλιο σας σε περίπτωση που θέλετε να μοιραστείτε κάτι. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα και σας εύχομαι μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή ευκολία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας! Ομάδα 3, καλώς ήρθατε και πάλι στο θέμα μας που σήμερα είναι το μήνυμά σας που σχετίζεται με την ενέργεια της πύλης 9-9-9-9 του και που αφορά κύκλους που κλείνουν, κάτι που ολοκληρώνεται και σε τι σας οδηγεί αυτό, τι νέο αρχίζει. Αφορά επίσης αυτή η πύλη, όπως είπα στην αρχή, τη γνώση, τη σοφία αλλά και την πραγμάτωση. Και για να δούμε ποιο είναι το μήνυμα για εσάς. Θα ανακατέψω λιγάκι ακόμα. Ναι, έχω αυτή την κάρτα και την ανοίγω κιόλας. Και τα χρώματα και ναι, έρχεται κάτι στο μυαλό μου, αλλά ας ανοίξουμε όλες τις κάρτες, να σας δείξω και πάλι την κάρτα που διαλέξατε, που είναι πολύ ενδιαφέρουσα. 2 καρτούλες έχουμε εδώ. Και τέλος μία κάρτα ταρό από αυτήν την τράπουλα και βέβαια θα πάρουμε όλες τις κάρτες που χρειαζόμαστε. Έχουμε 2 εδώ, από αυτό εδώ το deck. Λοιπόν, ωραία. Έχετε αυτήν την κάρτα εδώ που γράφει πυροκίνησης. Και οι λέξεις κλειδιά είναι αμφισβήτηση, οργή, επανάσταση και προσοχή. Η φωτιά βέβαια είναι εδώ το κυρίαρχο στοιχείο και ας την αφήσουμε εδώ, να δούμε όλες τις κάρτες. Και τι ωραία, τι όμορφη εικόνα είναι αυτή, την έφερα κοντά μου για να τη δω καλύτερα. Μία φωλιά, ένα αυγό εδώ και ναι, φροντίζω, αγαπώ, περιθάλπτω,
Πολύ πολύ ωραία. Λοιπόν, ας τις δούμε όλες. Η μάγισσα είναι η λέξη κλειδί. Εδώ. Έχουμε βάρος, γράφει εδώ, και αυτήν την κάρτα την είδα ξανά σήμερα, νομίζω στην ομάδα 2. Και τέλος, ιερός χώρος. Ας τις βάλουμε έτσι και άλλη φωτιά. Είναι το Ten of Wands, είναι το 10 των ράβδων και ας την βάλουμε εδώ. Όπως επίσης εδώ έχουμε και τον βασιλιά των κυπέλων. Και αμέσως μου έρχεται στο νου ότι κάτι αυτή τη στιγμή, αυτή την εποχή χρειάζεται να το περιβάλλετε. Κάτι χρειάζεται την προσοχή σας, κάτι χρειάζεται να το περιβάλλετε με αγάπη, με στοργή, με φροντίδα. Έχουμε αυτό και είναι σαν να είναι κάπου στο κέντρο. Έχουμε αυτή τη φωλιά, αυτό το αυγό που μέχρι να δημιουργηθεί εδώ η ζωή, να βγει στον κόσμο, χρειάζεται, μέχρι αυτό να γίνει, χρειάζεται την απόλυτη προσοχή, ας πούμε, του πουλιού, της μαμάς εδώ, των γονιών του, μέχρι να είναι σε θέση να ανοίξει τα δικά του τα φτερά, ας πούμε. Και σε αυτό το στάδιο φαίνεται ότι χρειάζεται ακόμα περισσότερη προσοχή. Και με τον βασιλιά των κυπέλων εδώ και την αγάπη που είπα, που χρειάζεται να δοθεί εδώ σε κάτι, φαίνεται ότι θα μεγαλώσει κάτι πάρα πολύ όμορφα με αυτόν τον τρόπο, θα εξελιχθεί. Και μπορεί αυτήν την εποχή να φαίνεται ότι είναι ένα βάρος. Υπάρχει έννοια του βάρους και σαν λέξη εδώ, αλλά βέβαια και στο Ten of Wands, στο 10 των ράβδων. Κάτι αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι χρειάζεται την προσοχή σας και φαίνεται κάπως βαρύ, με την έννοια ότι πρέπει κάποιος να ασχολείται πολύ με αυτό. Έχει απαιτήσεις δηλαδή. Δεν γνωρίζω τι μπορεί να είναι. Μπορεί ακόμα να είναι και κάτι τελείως κυριολεκτικά. 100 πράγματα μπορεί να είναι. Την ενέργεια πάντα μεταφράζουμε εδώ. Και είναι μία εποχή λοιπόν που θέλει την αμέριστη προσοχή σας σε κάτι που εσείς το γνωρίζετε. Γιατί για να βλέπω το βάρος εδώ και εδώ σημαίνει ότι χρειάζεται να δημιουργήσετε ένα χώρο αυτή την εποχή που θα ασχολείστε με αυτό το πράγμα, και παρά το γεγονός ότι φαίνεται ότι έχει τις δυσκολίες του, αν ασχοληθείτε μαζί του έτσι με φροντίδα, θα περάσει, όχι μόνο θα ολοκληρωθεί γρήγορα, αλλά θα εξελιχθεί και σε κάτι πολύ γρήγορα. Είναι σαν αυτό το αυγό που βλέπουμε εδώ, να το φροντίζουν οι γονείς του και να έχουν βεβαίως την ανησυχία, έτσι, να μην έρθουν θηρευτές, αρπακτικά, συνέχεια κάποιος θα είναι εδώ γύρω στη φωλιά. Και ταυτόχρονα πρέπει να καλύπτουν και τις δικές τους ανάγκες, αλλά κυρίως να φροντίζουν έτσι το μελλοντικό, το παιδί που θα βγει, ας πούμε, σε κάποια στιγμή, αλλά να φροντίζουν σε αυτή την φάση το αυγό, ώστε να γίνει αυτό που χρειάζεται. Και μετά βεβαίως θα υπάρχει χαρά, θα υπάρχει νέα ζωή, μέχρι να πετάξει το πουλάκι. Είναι κάτι το οποίο θα εξελιχθεί, όπως είπα, σε κάτι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο θα είναι και ανταποδοτικό. Και ας φαίνεται τώρα ότι είναι κάτι βαρύ. Και σκέφτομαι ότι είναι, με την μάγισσα εδώ, ότι είναι μαγικό πράγμα η αγάπη. Μπορεί να λιώσει πράγματα, μπορεί να μαλακώσει
οποιοδήποτε συναίσθημα έντονο εδώ. Άρα είναι μια κατάσταση η οποία παρά το γεγονός ότι φαίνεται δυνατή, απαιτητική, βαριά, με την φροντίδα, με την αγάπη θα ημερέψει και θα γίνει και θα φέρει καρπούς πολύ γρήγορα. Και με την πυροκίνηση εδώ, βλέπετε, έχουμε πάλι την έννοια εδώ, έχουμε το αυγό, κάτι είναι μέσα και έχουμε και εδώ τις δύο φιγούρες, Yin και Yang, σαν να φαίνεται ότι είναι δύο ποιότητες εδώ, πάλι σαν να βρίσκονται σε ένα κουκούλι, σε έναν κύκλο και έλεγα για την αγάπη και την φροντίδα ότι είναι αυτή που μπορεί να είναι σαν να έχουμε μια άλλη οπτική, έναν άλλον τρόπο για να μαλακώσουμε κάτι που είναι δύσκολο εδώ. Μπορεί να υπάρχει ένταση, μπορεί να υπάρχει θυμός, επιθετικότητα σε σχέση με κάτι που μπορεί να σας έχει κουράσει πάρα πολύ. Και λέγεται εδώ ότι ο καλύτερος τρόπος, θα δείτε, θα είναι μαγική αυτή η αλλαγή. Ο καλύτερος τρόπος για να ολοκληρωθεί και να φέρει τους καρπούς του είναι η φροντίδα και η στοργή. Και μιλώντας για την ενεργειακή πύλη 9 του, η ποιότητα αυτής της ενέργειας είναι, ή μάλλον η έννοια, η σημασία της είναι κάτι κλείνει, ένας κύκλος εδώ που κλείνει και δίνει τη θέση του σε κάτι νέο. Κάτι χρειάζεται κανείς να αφήσει πίσω του ή κάτι να μετουσιώσει στη δική σας περίπτωση. Να μετουσιώσει την συσσωρευμένη αυτή ενέργεια που έχει φωτιά, δικαιολογημένα ενδεχομένως υπάρχει κόπος, υπάρχει κάτι που γίνεται για πάρα πολύ καιρό. Και όμως ο τρόπος εδώ για να κλείσει αυτό είναι η φροντίδα, η ηρεμία. Και αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ. Και έχει πολύ ενδιαφέρον από τις 10 ράβδους που έχει τη φωτιά, που έχει τη δυσκολία, που έχει όλο το βάρος των προηγούμενων, ας πούμε, ετών, ίσως μηνών, δεν ξέρω ποια είναι η κατάστασή σας, πηγαίνει κατευθείαν στον βασιλιά των κυπέλων. Ηρεμία, συναισθηματική ισορροπία, ό,τι και να γίνεται γύρω μας. Αυτό είναι το κέρδος σας. Σε αυτή τη φάση η έξτρα επίθεση δεν θα βοηθήσει. Μπορεί να αφορά σε σχέση με άλλους ανθρώπους, μπορεί να αφορά σε κάτι που εσείς το έχετε επομιστεί και το κουβαλάτε και σας έχει κουράσει γιατί κρατάει καιρό. Όμως εδώ η λέξη μαγική είναι cherish, αγαπώ, φροντίζω. Είναι που είναι δύσκολο δηλαδή αυτό που συμβαίνει, είναι που είναι βαρύ. Αν το αφήσω ανεξέλεγκτη αυτή τη φωτιά, το θυμό, την ένταση, γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Παρά το γεγονός ότι κρατάω την τράπουλα ταρό στα χέρια μου, σχεδόν την ξέχασα γιατί φαίνεται σημαντικό του να το δούμε όλο αυτό. Ας πάρουμε όμως 3 κάρτες βεβαίως για να ξεκινήσουμε. Ας τις πάρω όλες αυτές και ας ξεκινήσω εδώ. Λοιπόν, Four of Swords, το 4 των ξυφών, Ten of Wands, ξανά το 10 των ράβδων. Βλέπετε το βάρος εδώ. Βέβαια, το Ten of Wands αφορά και την ολοκλήρωση. Αφορά την κατάσταση ότι τελειώνει όλο αυτό, εκπληρώνω αυτό που χρειαζόταν. Έχω κάνει όλη τη σκληρή δουλειά και επιστρέφω σπίτι. Έχουμε την κάρτα της δύναμης. Ας τις ανοίξουμε όλες. Six of Cups, το 6 των κυπέλων. Η βασίλισσα των ξυφών. Και ας πάρουμε ακόμα μία καρτούλα εδώ. Αυτή εδώ. Και είναι Nine of Wands, το 9 των ράβδων.
και είναι πραγματικά σαν να πρέπει να είστε ασπίδα για κάτι, να χρειάζεται, όντως υπάρχει κόπωση βέβαια, υπάρχει κόπωση, υπάρχει ανάγκη, ενώ ξέρετε ότι είναι κάτι απαιτητικό, κάτι που χρειάζεται την προσοχή σας, υπάρχει εδώ η ανάγκη πραγματικά να τελειώσει, να ξεκουραστείτε και απ' την άλλη γνωρίζετε ότι χρειάζεται να επιστρατεύετε όλες σας τις δυνάμεις εδώ. Είναι οι κάρτες εδώ που λένε πρέπει να προστατεύσω κάτι, πρέπει να είμαι δυνατός, δυνατή. Ξέρω ότι τελειώνει, αλλά τώρα έχει μαζευτεί όλη η κούραση εδώ και είναι πολύ δεικτικές οι κάρτες σας και έχει και ενδιαφέρον στο Six of Cups που έχουμε την μαμά ελεφαντίνα με το μικρό ελεφαντάκι. Είναι κάτι το οποίο, παρά το γεγονός ότι ξέρετε ότι χρειάζεται να φροντίσετε, δεν είναι καθόλου αδικαιολόγητη όλη αυτή η κατάσταση, παρά το γεγονός ότι κάτι είναι πιο αδύνατο από εσάς, κάτι είναι περισσότερο σε ανάγκη, ακόμα και ένα project μπορεί να είναι που κρατάει καιρό, ένας άνθρωπος, ένα παιδί, κάτι που για κάποιους έχει μετατεθεί από αλλού, τους έχει δοθεί σαν ευθύνη, οτιδήποτε τέτοιο, και είστε στην φάση που ναι, υπάρχει κούραση πολύ, και η πρόταση εδώ είναι στο βαθμό που γίνεται να μπορείτε έστω κάπως λίγο να παίρνετε μία μικρή απόσταση με τον ιερό χώρο εδώ και το Four of Swords, το 4 των ξυφών, να παίρνετε μία πολύ μικρή απόσταση. Πόσο μπορεί να είναι αυτό για εσάς? Όσο μπορεί να είναι κατά τη διάρκεια της ημέρας, να δημιουργείτε έναν δικό σας χώρο, χρόνο, όσο γίνεται. Καταλαβαίνω, φαίνεται από εδώ ότι δεν είναι πολύ εύκολο, και να αλλάζετε λίγο το κλίμα για εσάς, έστω για λίγο, γιατί αυτή η κατάσταση θα τελειώσει, θα ολοκληρωθεί, δεν είναι κάτι ούτε που θα κρατήσει για πάντα, απλώς είναι αυτό που λένε ότι η ουρά είναι πάντα πιο δύσκολη, διότι έχει συσσωρευτεί τόση πολύ κούραση, και αυτή η κούραση, κατανοητό, βγαίνει σε θυμό, βγαίνει σε ένταση, βγαίνει σε επιθετικότητα, και λέγεται ότι αυτή η μικρή απόσταση, αυτό το λίγο που μπορείτε εσείς να βρείτε για τον εαυτό σας, θα σας βοηθήσει να το αντιμετωπίσετε και λίγο αλλιώς. Σαν κάτι μικρό, σαν κάτι που χρειάζεται για λίγο καιρό ακόμα την προσοχή σας, την φροντίδα σας, γιατί έτσι φαίνεται να είναι, και θα ολοκληρωθεί και θα σας αποζημιώσει και θα σας κάνει να αισθανθείτε καλύτερα, γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν φέρεστε και στον εαυτό σας καλά. Και πάλι θα το πω, γιατί φαίνεται, είναι κατανοητή αυτή η διάθεση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Θα δείτε όμως, όπως λένε οι κάρτες, ότι μόλις το περιβάλλετε έτσι λίγο με φροντίδα, με στοργή, αφού λίγο ξεκουράσετε τον εαυτό σας, όσο γίνεται, θα ηρεμήσετε κι εσείς, θα το δείτε και αλλιώς. Και θα είστε και δίκαιοι με τον εαυτό σας, ξέρετε, γιατί κάνοντας όλη αυτήν την δουλειά, είναι άδικο και για εσάς να αναστατώνεστε τόσο πολύ. Αυτό είναι αυτό που βλέπω, και ας πάρουμε και άλλες 3 κάρτες να δούμε τι άλλο υπάρχει σαν καθοδήγηση για εσάς, γιατί είπαμε, μιλάμε για κύκλους που κλείνουν, τελειώνει όλο αυτό, και αυτό το οποίο θα μείνει, για να δούμε τι είναι αυτό το οποίο θα μείνει, το οποίο έρχεται για εσάς.
τι είναι αυτό που ανοίγει σαν κύκλος, με την ολοκλήρωση αυτής της εποχής, της δοκιμασίας, του project, ό,τι και αν είναι. Τι ωραία αρχή. Ο Αδαής και αυτή. Και λίγο να τα ανεβάσουμε αυτά. Λοιπόν, ο Αδαής, το Eight of Pentacles, το 8 των πεντάκτηνων. Και τέλος, το Nine of Cups, το 9 των κυπέλων. Πάρα πολύ ωραία. Λίγο ας τις ανεβάσουμε. Και ναι, ολοκληρώνεται όλο αυτό, θα το αφήσετε πίσω σας. Με αυτόν τον τρόπο που περιέγραψα πριν θα είναι πολύ πιο ευεργετικό για εσάς, θα τελειώσει πολύ πιο εύκολα, πολύ πιο γρήγορα και είναι σαν να αποκτάτε μία έξτρα ικανότητα εδώ. Στο νέο κύκλο που ανοίγει για εσάς υπάρχει ικανοποίηση για τον εαυτό σας, υπάρχει ευχαρίστηση που τα καταφέρατε τόσο καλά σε όλο αυτό και σαν, ναι, γιατί το Eight of Pentacles είναι μια κάρτα που δείχνει αυτόν που έχει ολοκληρώσει, που κάνει κάτι πάρα πολύ καλά, που έχει γίνει ο μάστερ, ας πούμε, στο είδος του. Και αυτή η εμπειρία θα σας οδηγήσει σε κάτι νέο, σε ένα νέο ξεκίνημα. Δεν γνωρίζω τις συνθήκες του καθενός και τι αφορά, αλλά πάντως θα σας δώσει τα εφόδια όλο αυτό για κάτι νέο. Και φαίνονται οι κάρτες εδώ, λένε ότι θα είστε πάρα πολύ περήφανοι και ευχαριστημένοι με τον εαυτό σας εδώ. Και πολύ ήρεμοι, πάρα πολύ ήρεμοι. Είναι αυτό που έλεγα για την πύλη, τους κύκλους που κλείνουν και τον κύκλο που ανοίγει, τι σηματοδοτεί και την γνώση που αποκομίζει κανείς από αυτό που έχει αφήσει πίσω, τη σοφία. Και αυτό δίνει την ευκολία στο να πραγματώσουμε, να υλοποιήσουμε οτιδήποτε είναι καλό για εμάς. Θα πάρω άλλη μία κάρτα για το τέλος. Πραγματικά θα αισθανθείτε πολύ μεγάλη ικανοποίηση. Περήφανοι για τον εαυτό σας, χαρούμενοι, ξεκούραστοι. Έχετε το Eight of Cups, το 8 των κυπέλων, και αυτή την κάρτα θα ήθελα να πάρω, και τον ακόλουθο, τον μαθητευόμενο των κυπέλων. Και θα κοιτάτε πίσω εδώ και είναι σαν να λέτε ότι, πολύ γρήγορα να πω, ότι μπαίνετε σε αυτό το νέο κύκλο της ευχαρίστησης, της ικανοποίησης, της χαλάρωσης, μιας νέας εμπειρίας, μιας νέας εργασίας για κάποιους εδώ, και βλέποντας τα κύπελα αλλά και τον βασιλιά των κυπέλων εδώ, υπάρχει όχι μόνο ικανοποίηση αλλά συναισθηματική, υπάρχει εφορία συναισθηματική. Αυτό τώρα δεν ήταν κάτι εύκολο σίγουρα, αλλά χρειάζεται με αυτόν τον τρόπο να το ολοκληρώσετε. Χρειάζεται, ναι, σας λέω ότι διαβάζω από τις κάρτες, και να το αφήσετε πίσω σας. Δεν ήταν για να μείνετε δηλαδή πάρα πολύ καιρό σε αυτό. Και μπαίνετε σε μία κατάσταση, σε μία εποχή όπου αισθάνεστε πάρα πολύ καλά με τον εαυτό σας. Σαν να σημειώσατε μία πολύ μεγάλη επιτυχία εδώ. Γυρίζετε την πλάτη ουσιαστικά σε όλο αυτό που έγινε, κρατάτε το μάθημα, τις εμπειρίες, τις ικανότητες,
και το αφήνετε πίσω σας γιατί δεν χρειάζεται πια. Έχετε ολοκληρώσει αυτή τη δοκιμασία, αυτό το project, και σε εσάς τον κύκλο τον οποίο ανοίγει υπάρχει, όπως είπα πριν, υπάρχει κάτι που λέει εδώ ότι το ξεχνάω πια. Ναι, να το ξαναπώ αυτό γιατί το βλέπω πάλι. Το ξεχνάω και το αφήνω πίσω μου. Γυρίζω την πλάτη μου σε αυτό, όχι με την έννοια δεν θέλω να το ξέρω, δεν θέλω να το ακούω, αλλά ξέρω ότι ολοκληρώθηκε, δεν με αφορά πια, δεν χρειάζεται να ασχοληθώ ξανά, έχω πολύ πιο ωραία πράγματα να κάνω και επίσης γνωρίζω ότι μέσα από αυτήν την εμπειρία απέκτησα ικανότητες γενικότερα σε κάτι, σε ένα αντικείμενο. Ναι, πολύ ωραία. Και επίσης έρχεται και μία νέα εμπειρία εδώ, η οποία έχει να κάνει πια με το να ασχολείστε, από το να ασχολείστε με τους άλλους ή με κάτι πολύ συγκεκριμένο, 24 ώρες το 24ωρο, αρχίζετε πια και περνάτε ωραία εσείς. Ασχολείστε με τον εαυτό σας και μαθαίνετε, γιατί πια έχετε χώρο, έχετε χρόνο, μαθαίνετε εσείς να ευχαριστείτε τον εαυτό σας. Κάνετε αυτό το δώρο στον εαυτό σας. Ναι, νομίζω έχουμε ολοκληρώσει εδώ. Ολοκληρώνονται και για εσάς αυτά τα βάρη, αυτή η δυσκολία. Αυτό που σας λέγεται είναι εδώ το λίγο χρονικό διάστημα που έμεινε. Κάντε το έτσι με ηρεμία, βρείτε λίγο χρόνο όσο γίνεται για τον εαυτό σας, ώστε να το κάνετε με ηρεμία, με στοργή, με φροντίδα, για να μην επιβαρύνεστε και εσείς. Ολοκληρώνεται λοιπόν αυτή η δύσκολη εποχή, η δύσκολη φάση και μπαίνετε σε μια νέα κατάσταση όπου έχετε και τον χρόνο και τη διάθεση να ασχοληθείτε με εσάς, με κάτι καινούριο. Και να το ξαναπώ ότι θα αισθανθείτε πάρα πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας. Ομάδα 3. Αυτή ήταν η ανάγνωσή σας σε σχέση με το μήνυμα που υπάρχει για σας μέσα από την ενέργεια της πύλης 9 ενάτου. Εύχομαι να βοήθησε αυτή η ανάγνωση. Αν ναι, κάντε like, εσείς που κάνετε like, κάντε και hype σας παρακαλώ στο βίντεο. Και αν θέλετε κάτι να μοιραστείτε μπορείτε να κάνετε κάποιο σχόλιο και κάντε εγγραφή όσοι το θέλετε, όσοι δεν έχετε κάνει ήδη. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα και σας εύχομαι μέχρι τότε καλή συνέχεια και καλή ευκολία σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας!